Πριν 20 χρόνια έφτιαχνα αεροσκάφη. Τώρα φωτογραφίζω σημαντικές στιγμές ανθρώπων. Μέσα από αυτό το κανάλι θα μοιραστώ μαζί σου πρακτικές συμβουλές μέσα από αυτή την 20ετή εμπειρία μου. Πάντα ήθελα να γίνω φωτογράφος. Από πολύ μικρός χάζευα οικογενειακά άλμπουμ και όταν έφτανα σε παλιές ασπρόμαυρες φωτογραφίες του παππού μου και της γιαγιάς μου, κάτι πάθαινα. Ο φωτισμός που είχανε. Δεν ξέρω από τι επηρεάστηκα, αλλά όταν τελείωσα ηλεκτρονικός και μπήκα σε μια εταιρεία να εργαστώ ως ηλεκτρολόγος αεροσκαφών, αυτό έμεινε λίγο πίσω που αγαπούσα. Πέρασαν τα χρόνια, ώσπου κάποια στιγμή ξαναβγήκε στην επιφάνεια. Άρχισα να φωτογραφίζω, στην αρχή ερασιτεχνικά, το άθλημα του kickboxing. Είχα αναλάβει μεγάλες διοργανώσεις, είχα γίνει φωτογράφος Ομοσπονδίας, επαγγελματικών αγώνων. Είχαν εξελιχθεί τα πράγματα, ο εξοπλισμός με βοηθούσε, ήταν πιο γρήγορος. Ήταν πιο απλά τα πράγματα για να αποτυπώσεις μια γρήγορη γροθιά ή μια γρήγορη κλωτσιά. Ώσπου πολύ γρήγορα κατέληξα να κάνω δύο δουλειές. Η μία του ηλεκτρολόγου αεροσκαφών και η άλλη του φωτογράφου. Σιγά σιγά γινόμουν γνωστός, οι φωτογραφίες μου άρεσαν όλο και περισσότερο, μου ζητούσαν για τα social media. Απλά όταν ασχολήθηκα επαγγελματικά με αυτό, δεν είχε τόσο πολύ δουλειά ώστε να με καλύψει. Δίψαγα να φωτογραφίζω. Και έτσι ξεκίνησα να κάνω και γάμους και βαπτίσεις. Φωτογράφιζα με πολύ μεγάλη χαρά. Όπου είχε γάμους και βαπτίσεις ήμουνα πρώτος. Ακόμη και όταν δεν ήταν δική μου δουλειά, αλλά για άλλους φίλους φωτογράφους. Πήγαινα έτσι μαζί τους. Όμως περνούσαν τα χρόνια και ένιωθα ότι οι φωτογραφίες μου δεν με ευχαριστούν. Δεν είναι αυτό το παλιό ύφος που με εγωίτευε όταν ήμουν μικρός, του παππού και της γιαγιάς. Με το φως κυρίως. Είχα αρχίσει να έχω πελάτες κομμωτές, μαγαζιά με ρούχα, γάμους όπως είπα πριν. Ώσπου η ιδέα ήρθε από τους κομμωτές. Μια μέρα με ενέπνευσε αυτός ο κλάδος, γιατί μου άρεσαν που έχουν τόσο όμορφα, καλωστημένα μαγαζιά, χωρίς να στέκονται σε αυτά όμως, τα όμορφα κτίρια. Κάθε 3 και λίγο μπαίναν σε ένα αεροπλάνο και ταξιδεύαν για σεμινάρια. Για τις νέες τάσεις που θα έρθουν, στη μόδα, στο χρώμα, για τις νέες τεχνικές. Και κατάλαβα ότι όταν έχεις μάθει ένα επάγγελμα, δεν σημαίνει ότι θα είναι για πάντα έτσι. Συνέχεια εξελίσσεται. Πήρα την απόφαση και έφυγα το πρώτο μου ταξίδι στη Βουδαπέστη για να ξεκινήσω το ταξίδι της γνώσης. Τι ωραία. Άρχισα να βλέπω άλλα πράγματα. Γύρισα τόσο προβληματισμένος πίσω, σαν να ήθελα να διαγράψω όλες τις φωτογραφίες που είχα βγάλει μέχρι τότε. Δεν μου άρεσε καμία. Ήταν όλες λάθος. Χωρίς να το σκεφτώ πολύ, ξεκίνησα την πρακτική. Αυτά που άκουσα και αυτά που είδα, να τα κάνω συνέχεια πράξη. Φωτογραφίζοντας τα παιδιά μου πορτρέτα, τη γυναίκα μου, τους φίλους μου. Είχα γίνει κουραστικός. Αλλά έπρεπε να τα κατανοήσω. Και αυτό έκανα. Άρχισα λοιπόν ένα ταξίδι γνώσης. Όπου είχε σεμινάριο, ήμουν εκεί. Βέβαια στα σεμινάρια θα ακούσεις πολλά πράγματα και από διάφορους φωτογράφους. Το θέμα είναι να μην σε μπερδεύουν. Μην αποπροσανατολίζεσαι από την οντότητά σου και την προσωπικότητά σου. Θα ακούσεις κάτι από τον έναν, θα το πάρεις. Αν δεν σου κάνει, μην το πάρεις. Θα ακούσεις κάτι από τον άλλον, 3 πράγματα, πάρ' το μισό, το ένα.
στο κέντρο σου. Είσαι μια προσωπικότητα, ακούς, παίρνεις πληροφορία που ταιριάζει σε σένα για να έχει αποτέλεσμα όλο αυτό. Μετά από 2 χρόνια ήρθε η ώρα των διαγωνισμών. Εκεί κατάλαβα ότι η δουλειά που έκανα τα 2 προηγούμενα χρόνια έπιασε τόπο, πήρα τα πρώτα μου βραβεία. Μπήκα σε μια τέτοια διαδικασία στην αρχή για 2-3 χρόνια. Ήθελα βραβεία να αποδείξω ότι είμαι καλός, ότι το έχω, ότι μπορώ. Παρασύρθηκα σε αυτό και έχασα λίγο το νόημα. Γιατί είναι τελείως διαφορετικό να φωτογραφίζεις για να κριθούν σε ένα διαγωνισμό οι φωτογραφίες σου και τελείως διαφορετικό να φωτογραφίζεις για τον άνθρωπο που σε επέλεξε για τις μοναδικές αυτές στιγμές που περιμένει από σένα. Το ταξίδι αυτό είχε πολλές δυσκολίες. Τίποτα δεν είναι εύκολο. Μία από αυτές τις στιγμές ήταν όταν έπρεπε να επιλέξω. Γιατί είχα κουραστεί να τα κάνω και τα 2 πλέον. Και πριν 8 χρόνια, στα 40 μου τότε, αποφάσισα να παραιτηθώ από το δημόσιο και από την εταιρεία η οποία με μίσθωνε 17 χρόνια. Ήθελα να κάνω το όνειρό μου πραγματικότητα. Ήταν η δυσκολία αυτή γιατί μεγάλωνα 2 παιδιά, 9 και 6 χρονών τότε. Και πρέπει να το σκεφτώ καλά. Όμως, η δύναμη που είχα μέσα μου φώναζε. Και το έκανα. Σήμερα ζω από αυτό. Θεωρώ ότι είναι λάθος αν θες να γίνεις φωτογράφος να κάνεις και τα 2 πράγματα μαζί και να έχεις παροχή υπηρεσίας και φυσικό κατάστημα. Το φυσικό κατάστημα είναι αυτό που θα σου δώσει καθημερινά ένα τίμιο μεροκάματο βγάζοντας ταυτότητες, διαβατήρια, φιλμ, πουλώντας διάφορα πράγματα, μπαταρίες, κάρτες μνήμης ή ό,τι άλλο πουλάει ένας φωτογράφος. Αλλά δεν σε αφήνει να εξελιχθείς στην παροχή υπηρεσίας. Δεν σε αφήνει να είσαι ελεύθερος, καλλιτέχνης, χωρίς δέσμευση ωραρίου, να ταξιδεύεις και να φωτογραφίζεις. Επέλεξα λοιπόν αυτό, να μην έχω φυσικό κατάστημα και να παρέχω μόνο υπηρεσίες σε όσους χρειάζονται. Όλα αυτά τα χρόνια δυσκολίες υπήρξαν πολλές. Κυρίως όμως πηγάζαν από μέσα μου. Εγώ ένιωθα ότι δεν είμαι καλός στη δουλειά μου. Ότι δεν βγάζω καλές φωτογραφίες. Αυτό μέχρι το 2012 που ξεκίνησα να επενδύω σε μένα, στη γνώση και τα πράγματα άλλαξαν. Άρχισα πρώτα απ' όλα να ικανοποιώ τον εαυτό μου και κατ' επέκταση τους πελάτες που με επέλεξαν και μιλούσαν και μιλούν για μένα. Και τους ευχαριστώ πολύ γι' αυτό. Μέσα από αυτή την πορεία των 20 ετών έχω μάθει 3 βασικά μαθήματα ζωής. Πρώτον, κατάλαβα ότι έχοντας κάνει και τη σχολή φωτογραφίας, το σκέφτηκα από ένα μαθητή που κάποια στιγμή μου είπε «Δάσκαλε, τι όνειρα να κάνει κανείς το 2020 στην Ελλάδα?» Όταν είσαι δάσκαλος σε κάτι, πρέπει πάντα να είσαι διαβασμένος και να ξέρεις να απαντήσεις σωστά στο μαθητή σου. Εκείνη τη στιγμή ευνηδιάστηκα όταν μου είπε αυτό. Αλλά αμέσως σκέφτηκα ότι τι έκανα εγώ. Σκέφτηκα λοιπόν να του πω ότι αυτός ο παππούς που στις παιδικές φωτογραφίες, στις καλλιτεχνικές που σας είπα ότι μου άρεσε να βλέπω, έχει ζήσει πόλεμο.
Οι γονείς μου ζήσαν χούντα. Δεν είχαν δηλαδή ούτε καν το ελεύθερο να μιλήσουν δημόσια. Και έτσι, αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα δεν έχουμε ούτε πόλεμο, ούτε χούντα. Και θεωρώ ότι ο μόνος που μπορεί να σταθεί εμπόδιο στα όνειρά μας είναι ο εαυτός μας. Αυτός μας μπλοκάρει. Αυτό το μάθημα το έχω δει πάρα πολλές φορές στη ζωή μου και είμαι σίγουρος ότι κανείς δεν μπορεί να σε εμποδίσει. Ούτε ανταγωνιστές όπως ονομάζονται, άλλοι φωτογράφοι, όλοι είναι συνάδελφοι, όλοι έχουμε τον ίδιο σκοπό, να παράξουμε ωραίες φωτογραφίες και είναι πολύ όμορφο αυτό, γιατί είμαστε καλλιτέχνες. Και αν σταθεί κάποιος εμπόδιο, είναι μόνο ο εαυτός μας. Και το μόνο που έχουμε να κάνουμε για να πετύχουμε είναι να τον ξεπεράσουμε. Να δείξουμε ακόμη και σε εμάς τους ίδιους ότι μπορούμε. Όταν κάτι το θέλουμε, μπορούμε. Μέσα από το ταξίδι γνώσης, μέσα από την περιπέτεια, μέσα από κουβέντες, συζητήσεις, να καταφέρουμε να εξελιχθούμε πάνω σε αυτό που μας ενδιαφέρει, τη φωτογραφία. Και αφού το καταφέρουμε αυτό, ξεκινάει το δεύτερο βήμα. Πολύ σημαντικό. Είναι η δημιουργία ομάδας. Δεν υπάρχει φωτογράφος που από το πρώτο κιόλας βήμα επιλέγει να το κάνει σωστά. Δηλαδή, στην αρχή όλοι οι φωτογράφοι προσπαθούν να είναι λίγο απ' όλα. Πρώτα απ' όλα φωτογράφοι, δεύτερον γραφίστες, μπορούν μόνοι τους να φτιάξουν ένα τέλειο λογότυπο, δεν χρειάζεται να το πληρώσω. Να βρουν ένα ξάδερφο που είναι της γυναίκας τους ξάδερφος, να φτιάξουν ένα website και έτσι χτίζεται από την αρχή κάτι λάθος. Η εμπειρία μου με έχει διδάξει ότι στην αρχή οι συνεργάτες θα πάρουν κάποια χρήματα από την εργασία σου, αλλά είναι αυτοί που θα σε πάνε πιο μακριά. Δεν χρειάζεται εσύ να σκέφτεσαι τα πάντα. Εσύ το μόνο που έχεις να σκέφτεσαι είναι πώς θα βγάλεις την καλύτερη εικόνα. Πώς θα δημιουργήσεις το καλύτερο project. Και τα άλλα είναι δουλειά των συνεργατών. Του γραφίστα σου, του ανθρώπου που θα σου κάνει μοντάζ, του πολύτιμου συνεργάτη, του web designer, του διαφημιστή, αυτός που θα σκεφτεί τι θα ανεβάσει στα social media, γιατί οι περισσότεροι φωτογράφοι κάνουν το λάθος να προσπαθούν να εντυπωσιάσουν τους άλλους φωτογράφους. Δεν είναι όμως αυτός ο στόχος. Ο στόχος είναι να δώσεις το κοινό σου, σε αυτούς τους ανθρώπους που θέλουν να παντρευτούν, να βαπτίσουν το παιδί τους, το στίγμα σου που σε χαρακτηρίζει βλέποντάς το, ακόμη και αν δεν βλέπουν το όνομά σου, ότι αυτή τη φωτογραφία την ξέρω, είναι του Δημήτρη του Τσινιά. Αυτός είναι για μένα ο στόχος. Ο καθένας το είδος του. Όλες οι παροιμίες είναι σοφές. Τα έχουμε λίγο αφήσει αυτά που λέγανε οι παλιοί. Έκαστος το είδος του. Εγώ είμαι φωτογράφος και έχω μία ομάδα συνεργατών που θα με ταξιδέψουν πιο μακριά. Αυτό. Πολύ σημαντικό. Το τρίτο βήμα είναι ότι όλα στη ζωή μας τώρα γίνονται πολύ γρήγορα. Ακόμη και τα βιντεάκια, ο τρόπος που γυρίζονται, οι γρήγορες κινήσεις, οι άνθρωποι, έτσι είναι και το ταξίδι της γνώσης. Προσπαθούμε να το κάνουμε γρήγορα. Δεν γίνεται. Σκεφτείτε ότι τελειώσατε κάτι... Λέει κάποιος, τέλειωσα το Πολυτεχνείο. Στο κεφάλι του όμως, αν από μικρός δεν έχει τριβή με το αντικείμενο που σπούδασε, στο κεφάλι του όμως έχει μόνο γνώση, την οποία μπορεί να μην μπορεί να την εκφράσει με ένα κατσαβίδι, βέβαια μπορεί να είναι και δουλειά του. Αλλά στόχος είναι αυτό που μαθαίνεις, να το μαθαίνεις καλά, χωρίς βιασύνη. Να κάνεις πολύ πρακτική.
Είναι άλλο πράγμα το να ακούσω κάτι και να το γνωρίζω και άλλο να έχω την εμπειρία να το κάνω πράξη. Μη βιάζεσαι. Αυτό θα έρθει με το χρόνο. Στην αρχή μπορεί μία πόζα, ο φωτισμός να σε δυσκολεύουν. Ο γιος μου είναι αθλητής, πρωταθλητής. Υπάρχει ένας κανόνας εκεί, σε αυτά τα αθλήματα των πολεμικών τεχνών. Για να μάθω μία κίνηση σωστά, πρέπει να την κάνω 10.000 φορές. Το ίδιο είναι και στη φωτογραφία. Πρέπει να το κάνω και να το ξανακάνω, μέχρι που θα έρθει η στιγμή που κάτι που το έκανα σε μία ώρα, όχι και τόσο καλά, να το κάνω σε 5 λεπτά άριστα. Μη βιάζεσαι. Θα έρθουν όλα στο χρόνο τους. Η εμπειρία δεν εξαγοράζεται. Τρία βασικά tips που θα έλεγα σήμερα σε κάποιον που θέλει να γίνει φωτογράφος είναι αρχικά ότι με το που βγει η κάμερα από το κουτί της, τη βάζουμε στο manual mode. Και εμείς είμαστε αυτοί που θα ορίζουμε διάφραγμα, ταχύτητα και προκειμένου να πάρουμε το αποτέλεσμα που θέλουμε. Το δεύτερο είναι από την αρχή να προσπαθήσουμε να βρούμε το στυλ πρώτα απ' όλα που θέλουμε να έχουμε στο editing, το χρώμα, το crop, αν θα είναι οριζόντιο, αν θα είναι κάθετο και το τι θέλουμε να φωτογραφίζουμε, τι μας εκφράζει, τι μας κάνει να νιώθουμε όμορφα. Η φωτογραφία έχει πολύ μεγάλη γκάμα. Μπορεί κάποιος να ασχοληθεί. Ξενοδοχεία, Airbnb, πορτρέτα, γάμοι, βαπτίσεις, μαγαζιά ή shop που θέλουν να πουλήσουν τα ρούχα τους με τη βοήθεια του φωτογράφου. Αν ξεκίναγες τώρα, πρέπει αμέσως να βρεις το στυλ σου, ώστε αυτό να σου δώσει στο μέλλον ταυτότητα, βλέποντας κάποιες φωτογραφίες σου. Και αφού κάνεις αυτά τα δύο, στην πορεία, μπαίνοντας στο τρίτο tip, μην επηρεάζεις από κανέναν. Μόνο εσύ ξέρεις. Μην είναι πιστός στο στυλ σου και θα βρεις αυτούς που θα το αγαπήσουν. Σε όλα τα πράγματα, οι άνθρωποι και ένα αυτοκίνητο να αγοράσεις τώρα, επειδή το αγόρασες λευκό, θα σου πούν οι φίλοι σου, μαύρο θα ήταν πιο ωραίο, κόκκινο θα φαίνονταν πιο πολύ. Εσένα όμως σου άρεσε το άσπρο. Το ίδιο σου λέω και εδώ. Ο τρόπος που έχεις επιλέξει να φωτογραφίζεις και αυτός που σε εκφράζει, στο τέλος, αν μείνεις πιστός σε αυτό, θα βρεις τους ανθρώπους που θα τους αρέσει. Δεν αρέσουμε σε όλους. Μέσα σε αυτό το κανάλι θέλω να μοιραστώ μαζί σου πρακτικές μέσα από την 20ετή μου εμπειρία στη φωτογραφία. Αν σε ενδιαφέρει να γίνεις επαγγελματίας φωτογράφος ή θες να παραμείνεις ερασιτέχνης φωτογράφος, κάνε εγγραφή στο κανάλι μου και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.